Καλή σας μέρα, κύριε Δελή. Καλή σας μέρα, κύριε Λαβράνο, και σε όλους τους ακροατές μας. Θα είστε 100 άτομα αύριο? Θα είναι πολύ περισσότερα τα άτομα αύριο που θα διαμαρτυρηθούν με βάση την εικόνα που έχουμε από τη δράση των φοιτητικών συλλόγων, από τις διαθέσεις των μαθητών ενάντια σε ένα νόμο, γιατί αυτός είναι ο στόχος αυτής της απαγόρευσης, η εκδήλωση των αγωνιστικών διαθέσεων της νεολαίας μας απέναντι σε ένα νομοσχέδιο που τσακίζει τα δικαιώματά τους και την ίδια τους τη ζωή. Ξέρετε, αν δείτε τις διατάξεις του, επειδή άκουγα τις και έχουμε αναδείξει, ναι. Επειδή άκουσα και την προηγούμενη συζήτηση με τον εκπρόσωπο της Νέας Δημοκρατίας, μπορώ να πω ότι αβίαστα ότι πρόκειται για μια κλιμάκωση, ολοφάνερη κλιμάκωση του κυβερνητικού αυταρχισμού. Η συνήθις επιχειρηματολογία, πολύ αδύναμη από την μεριά της κυβέρνησης, είναι η επίκληση της προστασίας της υγείας. Αποτελεί κατά την άποψή μας πρόσχημα πια, μέγιστη υποκρισία και το αντιλαμβάνεται όλος ο κόσμος. Θα πάμε εκεί, κύριε Δελή. Ήθελα να σας ρωτήσω όμως ότι αυτή τη στιγμή αναδεικνύετε εσείς μια προσπάθεια έντασης ότι επιτείνεται από την πλευρά της κυβέρνησης ο αυταρχισμός. Όμως έχουν γίνει και άλλες κινητοποιήσεις σε όλο αυτό το διάστημα και δεν είχαμε κάποια αντίστοιχη απαγόρευση. Γιατί τώρα? Μα γι' αυτό ακριβώς σας λέω, έρχεται ως συνέχεια της απαγόρευσης, της χαρακτήριστης απαγόρευσης για το Πολυτεχνείο, της συγκέντρωσης άνω των 3 ατόμων που μας πήγε πολλές δεκαετίες πίσω, και έχουμε τώρα μια άλλη απαγόρευση και μάλιστα μια απαγόρευση μέχρι τη Δευτέρα, και θυμίζουμε ότι για αύριο έχουν οριστεί τα μεγάλα συλλαλητήρια σε όλες τις πόλεις της Ελλάδας. Πείτε μου εσείς τώρα, τι στόχο μπορεί να έχει αυτή η απαγόρευση την ώρα που βλέπουμε τι γίνεται εκεί κοντά σε εσάς στην Ερμού ή στην Τζιμισκή στη Θεσσαλονίκη, για να μην μιλήσουμε βεβαίως για τα μεγάλα εργοστάσια και τους χώρους δουλειάς, όπου εκεί η εργοδοσία είναι παντελώς ανεξέλεγκτη. Για να μην μιλήσουμε για τα μέσα μαζικής μεταφοράς, για να μην μιλήσουμε για τα τμήματα, τα σχολικά, που είναι τα 25άρια και τα 30άρια. Γι' αυτό σας λέω, και το καταλαβαίνει, νομίζω το αντιλαμβάνεται ο κόσμος, κύριε Λαβράνο, ότι είναι πέρα για πέρα προσχηματική η επίκληση της προστασίας της υγείας. Πάντως θα πρέπει να αναγνωρίσουμε, γιατί ακούμε και τους επιστήμονες, και μιλάμε στο σύνολο των επιστημόνων, αυτή τη στιγμή να εκφράζει πάρα πολύ μεγάλες επιφυλάξεις για την πορεία της πανδημίας. Ανησυχία και για τις μεταλλάξεις την ίδια ώρα. Δεν είναι λογικό να επιχειρείται όσο το δυνατόν περισσότερο περιορισμός εστιών μετάδοσης? Είπατε τα άλλα παραδείγματα στα οποία δεν υπάρχουν αντίστοιχες. Είναι απολύτως λογικό. Και είναι, νομίζω, δικαιολογημένη και η ανησυχία και των ειδικών, αλλά και του λαού μας για την εξέλιξη της πανδημίας. Μια ανησυχία βεβαίως που επιτείνεται από την κυβερνητική διαχείριση αυτής της πανδημίας, εξακολουθεί να αφήνει το σύστημα υγείας ουσιαστικά χωρίς ενίσχυση. Όμως, αυτό που θέλουμε να πούμε εμείς είναι ότι 10 μήνες τώρα, 11 πόσο είναι, το εργατικό, το λαϊκό κίνημα, το συνδικαλιστικό κίνημα έχει δώσει πολύ συγκεκριμένα δείγματα γραφής εκδήλωσης των αγωνιστικών κινητοποιήσεων με την πιο υποδειγματική τήρηση των υγειονομικών κανόνων. Αυτό έγινε και την Πρωτομαγιά, έγινε και στο Πολυτεχνείο, αυτό έγινε και πριν μια εβδομάδα σε μια αντίστοιχη διαδήλωση, κινητοποίηση των φοιτητών και των μαθητών έξω από τη Βουλή. Αυτό θα γίνει και αύριο. Ίσως οι πιο ασφαλείς δημόσιοι χώροι απέναντι στον κορονοϊό να είναι ακριβώς οι χώροι όπου κινητοποιούνται οι νέοι και οι εργαζόμενοι, κινητοποιούνται ενάντια στην κυβερνητική πολιτική. Άστε. Περιμένουμε λοιπόν αποστάσεις και μάσκες να δούμε αύριο και να δούμε αντιστοίχως και ποια θα είναι η συνεννόηση, όπως λέει η ίδια η αστυνομία, σε πρώτη φάση με τους διαδηλωτές και αν θα κλιμακωθεί. Αλλά να μην θεωρεί η κυβέρνηση, να μην νομίζει ότι εκείνη έχει το δικαίωμα να φέρνει τέτοιους νόμους αντιδραστικούς, δηλητηριώδεις μέσα στη Βουλή και να έχει την απέτηση από το λαό και την νεολαία να κάτσουν στα αυγά τους και μάλιστα να τους απειλεί με απαγορεύσεις. Κύριε Δελή, σας ευχαριστώ πολύ για τη συνομιλία. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή σας ημέρα.